Ειρμή, ανάβαση. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ο Θεός ημών, πρόσδεξε την δέησιν ημών σήμερον και ενίσχυσον τους δούλους σου τους νέους οπλίτας τη Θεία σου χάρητη, είναι τη Ευαγγελία πληρώσαντες άξι γέννητε της κλήσεως αυτών. Πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Επαρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ενσωπιού Σταυρού, προστασίες του Παμεγίστου Αρχιστρατή Μιχαήλ και Πασών των Επουρανίων, δυνάμεων ασωμάτων, ηγεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προδρόμου και του Αρχιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων Κανηνίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Ρομπεοφόρου, των Αγίων και Δικαίων και ο Παντώρων Ιρακήμ και Άμνης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, τους αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός.